Έλα εδώ μικρέ, σε τσάκωσα. Πού θα πας πάλι, στην ανήτα πάνια για κοινό. Για κοινό. Όχι ρε μάνα, πάω στη συναυλία του Νίβο, going through, real gangster. Δεν θα πας αυτή τη συναυλία, παιδί μου. Ο Νίβο είναι ψηλός, 2 μέτρα, είναι MC και DJ. Το λένε Νίβο στις γυναίκες, όλα ψέματα λέει. Και σήμερα δεν ήπιες και μίλκο. Γάμισε το μίλκο ρε μάνα, για το DNS πάω. Τι, είσαι γκέι. Τουλάχιστον σήκωσε το παντελόνι να φαίνονται τα παπάρια σου. Τι κάνεις για μου τα καντήλια μου όλα, σαν τον Κάτμαν με έκανες. Μια χαρά είσαι. Λοιπόν, ο μπαμπάς σου παλιά ήταν ραπάς. Το ξέρεις αυτό? Το ξέρεις. Η αδερφή σου έχει ταλέντο στο beatbox. Στα αρχίδια μου, εγώ θέλω να πάω στη συναυλία. Θα πας στη συναυλία, αλλά πρώτα θα σου κάνω ένα freestyle. Λοιπόν, τώρα το παιδί τι να μου πει. Μ' αρέσουνε οι γκόμενες που έχουν μπλε μαλλί σαν αυτή. Είναι η γυναίκα μου επειδή. Συμβουλή από τη μαμά. 1, 2 πραγματάκια. Με αυτό το σελοφάν μικρέ. Τυλίγεις και φτεδάκια. Μικρές το είπα, πάνε στη συναυλία μπας και δώσω καμιά πίπα. Α! Ο μπαμπάς μου είναι για τον Μπούτσο. Έβγαλα και εισιτήριο και δεν μ' αφήνει να πάω, γάμω τα καντήλια μου όλα. Θα το γράψω στα αρχίδια μου όμως. Γεια σου αγαπούλη. Αυτές πάνε μπροστά και εσύ ακολουθάς, ακόμα κι όταν είσαι φίλο άντρας της χρονιάς. Γυναίκες μεγάλος βελάς, όπου κι αν πας, φίλε παντού τις συναντάς. Αυτές πάνε μπροστά και εσύ ακολουθάς, ακόμα κι όταν είσαι φίλο άντρας της χρονιάς. Παρ' όλα αυτά, για όλα αυτά με λένε Νίβο, ναι, γιατί αντέχω το κεφάλι μου δε Λοιπόν μικρέ, είμαι ο άντρας της χρονιάς. Φέρε γρήγορα το μικρόφωνο γιατί παίζει να της φας. Λοιπόν, άστα, γαμιούνται εδώ μέσα όσοι έχουν ράστα. Γαμιούνται οι μπροστά, γαμιούνται και οι πίσω. Και όλοι οι μεσαίοι τον παίρνουν από πίσω. Λοιπόν, φοράω και την κουκούλα. Τελειώσαν οι καπότες και γαμάω μέσα κούλα. Και σένα και όλους. Αυτός είναι ο μπαμπάς μου, χωρίς μουστάκι. Γαμιέται ο χοντρός και αυτός με το ποδηλατάκι που βγαίνει από εδώ πίσω. Από τη χοντρή. Λοιπόν, άλλη μια φορά. Πιάσε το μικρόφωνο. Φίλε, είσαι πρώτος αλλά εγώ ακούω Τάκι Τσάν. Εντάξει φιλάρα, ακούω τι θες. Ο Τάκι Τσάν μένει εδώ πιο κάτω, είναι underground τύπος. Oh, 50 Cent, τι κάνεις εδώ ρε μαλάκα? You can find me at a pub. How you doing, man? Ψάχνω τον Τάκι ρε man. Τάκι Τσάν is the man. Αμάν. Ναι, το παιδί θαύμα. Όταν πίνω δεν τα γκλάρω. Φτάσαμε μικρέ, κάντινα, και έχει πάει 12 ακριβώς. Και μην ξεχάσω φίλε, με γεια και το μπλουζάκι. Γαμώ τις μπλούζες και τσαμπέ.